Verde 2024. Αυτονομία, μπαταρία, αποθήκευση, ποιότητα ζωής, προϊόντα έτοιμα για την ελληνική αγορά, προϊόντα που θα στηρίξουν την εξοικονόμηση ενέργειας στις βιομηχανίες, στα ξενοδοχεία, στον τουρισμό. Το 2024, πιστοί στο όραμα και στην αξία μας για ενεργειακή αυτονομία, είμαστε εδώ για να προσφέρουμε καλύτερη ποιότητα ζωής σε όλα τα σπίτια. Μπαταρίες Inverter, φορτιστής Goodwill. Αυτονομία, άνθρωποι.